οι ίδιοι το κάνανε. Η κυβέρνηση που σήμερα επικαλείται την ανάγκη αναδιάρθρωσης, ας πούμε, του μισθολόγιου. Τώρα, υπάρχει μια ιδιαίτερη πλευρά. Επιτρέψτε μου να πω. Στον προϋπολογισμό, οι δαπάνες για τους μισθούς είναι ίδιες. Εγώ φοβάμαι. Ίδιες με πέρσι, λέτε. Ναι, ίδιες με πέρυσι. Όμως υπάρχει ένα αυξημένο κόστος από το θέμα των μισθολογίων των ειδικών. Εμένα μου έρχεται στο μυαλό ότι πιθανά για να απορροφήσουν αυτό το κόστος, για να το μειώσουν, πιθανά να πάνε σε μια αναδιάρθρωση του μισθολόγιου με συμπίεση προς τα κάτω. Ή να πάνε σε μια λογική αναδιανομής μέσα. Εσωτερική. Σε κάθε περίπτωση, επαναλαμβάνω ότι αν αυτό συνιστά μια διαδικασία, ας πούμε, μια συζήτηση, μεταρρύθμιση κτλ., θα ήταν άλλη τάξη πρόβλημα. Και αυτό θα το έκανες, δηλαδή, βγάζεις απ' έξω την αδεδή. Πέστε μου κάτι τώρα. Η διαδικασία των συλλογικών συμβάσεων προβλέπεται για το δημόσιο και για το δημόσιο τομέα. Με συγχωρείτε, εδώ δεν συζητάνε μεταξύ τους τα Υπουργεία. Οι εργαζόμενοι είναι στη γωνία και μιλάμε για μεταρρύθμιση. Δεν υπάρχει περίπτωση. Εσείς, δηλαδή, κύριε Καλύβνια, και το δεν υπάρχει πριν. Περίπτωση ποτέ να κάνεις μια μεταρρύθμιση αν δεν την έχεις συζητήσει πρώτα απ' όλα με τον ίδιο με τον εργαζόμενο. Και αυτή η διαδικασία όλα τα προηγούμενα χρόνια είχαν τους εργαζόμενους στη γωνία και τους βαράγανε με αποφάσεις τις οποίες παίρνανε. Εσείς, επειδή το είπατε πριν, κύριε Καλύβη, για ισότητα προς τα πάνω, τι θα κάνετε στις μέρες σας? Θα ανεβάσετε τους μισθούς και στον ιδιωτικό και στο δημόσιο τομέα? Το ιδιωτικό το έχει πει. Κοιτάξτε κάτι. Εμείς έχουμε δεσμευτεί ότι θα ανεβάσουμε το μισθό στο δημόσιο τομέα. Συνεπώς θα πάει ίσα βάρκα ίσα νερά με τα δεδομένα που υπάρχουν σήμερα. Από εκεί και πέρα όμως, θεωρούμε ότι η υπόθεση αυτή του κατώτερου μισθού θα αυξήσει μέσω της διαδικασίας των συλλογικών συμβάσεων και το μέσο μισθό. Αυτό σύμφωνα με τις προδιαγραφές και τις ίδιες οικονομίες. Αλλά είναι εκ των ουκάνευ ότι θα κάνουμε την πρώτη πράξη, από τις πρώτες πράξεις. Άλλωστε, έχουμε καταθέσει και πρόταση νόμου για τον κατώτερο μισθό στον ιδιωτικό τομέα. Είναι μια αντίφαση με την εκπεφρασμένη άποψη από το ΣΥΡΙΖΑ ότι εμείς όποιες αλλαγές και να κάνουμε, δεν πρόκειται να τις κάνουμε για να, και στο μισθολογικό επίπεδο εννοώ και στο συνταξιοδοτικό κτλ. Δεν τις κάνουμε για να δημιουργήσουμε ελλείμματα. Δεν θέλουμε ελληματικό προϋπολογισμό. Αν λοιπόν είμαστε ίσα βάρκα σαν νερά τώρα με αυτό που έχει γίνει με τις συμπίες κτλ., αν εσείς το ανεβάσετε, δεν θα δημιουργηθεί αυτόματα έλλειμμα. Όταν μιλάμε, αυτό δεν είναι αντιφατικό. Αυτό να ξεκαθαρίσουμε ότι. Και δεν το λέω από που θα βρούμε. Λέω τεχνικά. Το θέμα του ιδιωτικού τομέα της αύξησης δεν είναι ούτε καν ουδέτερο δημοσιονομικά. Για το προσθέσει, ιδιωτικό, δεν λέω, για το δημόσιο. Θα προσθέσει δημοσιονομικό όφελος. Τώρα, από εκεί και πέρα, σας επαναλαμβάνω ότι έχουμε ένα φετιχισμό. Και τώρα πάμε γενικότερα την κουβέντα. Η ιστορία των πρωτογενών πλεονασμάτων. Δεν είναι πάντα αρετή αυτό το πράγμα. Επιτρέψτε μου. Είναι άλλο πράγμα να κάνεις πρωτογενή πλεονάσματα σε περιόδους ανάπτυξης και είναι άλλο να κάνεις πρωτογενή πλεονάσματα σε περιόδους σύνθεσης. Διότι στεγνώνεις την οικονομία και την κοινωνία. Άρα δεν είναι αναπτυξιακό, είναι υφασιακό μέτρο. Γι' αυτό λέω ότι οπωσδήποτε χρειάζεται να προχωρήσεις σε μια διαδικασία αλλαγών. Χρειάζονται και στο δημόσιο τομέα. Το κράτος πρέπει να αλλάξει. Αλλά δεν μπορεί να αλλάξει από αυτούς οι οποίοι το καταντήσαν έτσι όπως είναι σήμερα. Θα αλλάξει από μια κυβέρνηση αριστεράς με μέθοδο και φυσικά όλα αυτά τα οποία είπαν. Αξιολόγηση. Φυσικά θα υπάρχει αξιολόγηση, αλλά όχι αυτή. Από πού βγήκε ως μέτρο έτσι, ότι καλύτερο, πρέπει το 15% να είναι άχρηστη και να δημιουργούμε μια δεξαμενή, ας πούμε, νέων απολύσεων. Κύριε αυτά είναι πρωτάγουστα. Δεν πρόκειται περί μεταρρυθμίσεων. Αυτό θέλω να πω. Επειδή θα πάμε πρόκειται στο για αντεργατικών ρυθμίσεων. Επειδή θα πάμε στο διάλειμμα. Να πάμε στον Γιώργο Τσελίκα να πάρουμε μια εικόνα από τα ναυπηγεία που συνεχίζουν οι εργαζόμενοι εκεί να έχουν καταλάβει το χώρο και να είναι μέσα η διοίκηση. Απλήρωτη εδώ και 6-8 μήνες προς εκεί. Οικογενειάρχες άνθρωποι. Γεια σου, Γιώργο. Και όχι δουλειά γραφείου. Καλή σας μέρα, παιδιά. Καλημέρα. Τα ναυπηγεία εδώ στην Ελευσίνα.